όλο το ψηφοδέλτιο των ανεξάρτητων Ελλήνων του νομού. Όλοι υποψήφοι. Και μαζί σας είμαστε και όλοι ανεξάρτητοι Έλληνες από όλη την Ελλάδα. Θέλω να σας πω ότι το μήνυμα που πρέπει να στείλουμε είναι ένα μήνυμα ελπίδας. Δεν θα πάρουν το χαμόγελο επειδή έτσι θέλουν. Θα ξαναπεί μπροστά το εργοστάσιο. Μία από τις καλύτερες μονάδες σε όλη την Ευρώπη. Επειδή έχουν βάλει συμφωνία να εξυπηρετήσουν συγκεκριμένα συμφέροντα εισαγωγέων από τη Γαλλία και από την Πολωνία. Και το είδατε ότι αυτοί που σας πουλήσαν πρώτοι ήταν κάποιοι της διοίκησης. Όταν ο διευθυντής παραγωγής του εργοστασίου των Σερών πιάνει δουλειά στον ανταγωνιστή, φαίνεται ξεκάθαρα για ποιο λόγο δεν μας δίνανε όταν ζητήσαμε με κοινοβουλευτικό έλεγχο από την πρώτη στιγμή το περίφημο πλάνο που είχαν καταθέσει. Το πλάνο που είχαν καταθέσει δεν το δίνουν γιατί έχουν σκοπό, εάν ο ελληνικός λαός κρατώσει εντολή, στις 26 να τα κλείσουν τη βιομηχανία ζάχαρης. Και δεν κλείνουν τη βιομηχανία ζάχαρης γιατί δεν είναι κερδοφόρα. Γιατί η τιμή είναι χαμηλή. Πέρσι η τιμή ήταν υψηλή. Κλείνουν ανσυνείδητα τη βιομηχανία ζάχαρης γιατί δεν θέλουν να υπάρχει παραγωγή στην Ελλάδα. Και κλείνουνε. Πάντα τα θέλουν όλα. Δώστε και τη ζάχαρη για να τελειώνουν όλα. Η Μέρκελ και ο Σόιμπλε πάντα τα θέλουν όλα. Δώστε και τη ζάχαρη για να τελειώνουν όλα. Στις 25 του μηνός ο ελληνικός λαός αποφασίζει ότι παίρνει στα χέρια του την εθνική κυριαρχία της χώρας. Δεν θα δίνει εντολή κανένα Σόιμπλε και καμία Μέρκελ. Εμείς δεν πρόκειται να γονατίσουμε. Ο ελληνικός λαός δεν θα γονατίσει για να παραδώσει την εθνική κυριαρχία της χώρας. Λοιπόν, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Είμαστε ενωμένοι όλοι. Είμαστε ενωμένοι οι Έλληνες ανεξάρτητα. Είμαστε ενωμένοι ανεξάρτητα με το μέχρι που βρισκόμασταν μέχρι χθες. Δεν έχει δεξιούς και αριστερούς εδώ πέρα. Έχει εκείνους που παραδίδουν τη χώρα και εκείνους που θα προασπίσουμε την πατρίδα μας. Όπως κάναμε και μιλάμε και για την επιβίωση των Ελλήνων στην περιφέρεια. Λοιπόν, το σχέδιο είναι να κλείσουν τη βιομηχανία γιατί δεν θέλουν να υπάρχει βιομηχανία, όπως και επίσης να μην υπάρχει πρωτογενής παραγωγή. Και απευθύνομαι και τους τεφλοπαραγωγούς που είναι εδώ. Δεν σας πληρώνουν όχι γιατί δεν έχουν λεφτά. Έχουν μέσα 50 τόνους. 50.000 τόνους. Οι 50.000 τόνοι αυτοί δεν μπορεί να κατασχεθούν ούτε από την τράπεζα ούτε από το Υπουργείο Οικονομικών. Ο Σταϊκούρας υποχρεώται αυτούς τους 50.000 τόνους να πληρώσει τους αγρότες και να ξεκινήσει αμέσως η παραγωγή. Με ζάχαρη κλειστή, δεν πέφτει η ανεργία με αυτή τη λογική. Εχθές μάθαμε από τους συναδέλφους σας και τη διοίκηση στις ΣΕΡΕΣ ότι έχουν φάει και 27 εκατομμύρια ευρώ από επιταγές τις οποίες έχουν καταθέσει στα πλαφόν και στη συνεχεία τα λεφτά αυτά δεν τα βάλανε στην εξυπηρέτηση του χρέους προς την Τράπεζα Πειραιώς και το παλιό χρέος αγροτικής. Γι' αυτό δεν πληρώνουν στους τροπαραγωγούς. Ο Υπουργός Οικονομικών, αντί να υποσχέται ψέματα, έχει υποχρέωση τώρα να δώσει εντολή να πληρωθούν τεφλοπαραγωγοί, να παραλάβει η ελληνική βιομηχανία ζάχαρης, τα 4 τοπία στα χωράφια που δεν πρέπει να σαπίσουν όπως αυτά του Εύρου και την επόμενη μέρα να ξαναεκφρίζουν την παραγωγή. Εμείς θα είμαστε δίπλα και θέλω να σας ξεκαθαρίσω από την αρχή. Ό,τι και αν γίνει, το εργοστάσιο στις 26 θα πάρει μπρος. Ό,τι και αν κάνουμε, θα ξέρουμε να ξέρουν ότι ό,τι υποσχέσεις και αν έχουν δώσει και ό,τι μήνες έχουν πάρει από τους ανταγωνιστές θα γυρίσουν πίσω. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Και αυτό αφορά όλα τα εργοστάσια της ζάχαρης. Αφορά και τις ΣΕΡΕΣ, αφορά και την Ολυμπιάδα. Σε όλη την Ελλάδα η ίδια ιστορία. Κλείνουν εργοστάσια με αυτή την ανεργία. Ακόμα θέλω να σας πω, και αυτό αφορά περισσότερο τους παραγωγούς.
δεν έχει να κάνει μόνο με τα τέφτρα, όπως ξέρετε καλύτερα, αλλά το λέω για να τα ακούνε και από την τηλεόραση και αυτοί που δεν ξέρουν. Τα χωράφια τα περισσότερα έχουν πολλαπλές παραγωγές. Αν δεν βάλεις τέφτρο και να το γυρίσεις μετά σε καλαμπό και σε άλλα προϊόντα, πολλά από τα χωράφια πεθαίνουν. Θέλουν να διαλύσουν την πρωτογενή παραγωγή. Δεν θα τους αφήσουμε. Τι λέμε? Εμείς αυτό που προτείνουμε και πιστεύω θα το περάσουν στην επόμενη κυβέρνηση. Γιατί θα είμαστε στην επόμενη κυβέρνηση για ανεξαρτησία. Να παραδώσουν άμεσα τις μετοχές από την Τράπεζα Πειραιώς της ελληνικής βιομηχανίας ζάχαρης, να δώσουν το πλαφόν της χρηματοδότησης που χρειάζεται για να πληρωθούν οι αγρότες για αυτά τα υπόλοιπα που χρωστάμε και να ξαναπάρουμε πίσω την ποσόστοση. Η μεγάλη δουλειά είναι η ποσόστοση. Αυτό έχουν ξεκουλήσει τους Γάλλους και τους Πολωνούς. Δεν θα πάρουν λοιπόν την ποσόστοση πίσω και αυτό είναι τελειωμένο. Εγώ δεν θέλω να σας βλέπω θρυμμένους, σχεδροπούς. Είμαστε μπροστά σε έναν αγώνα. Ο αγώνας αυτός έχει ένα πρώτο βήμα την άλλη Κυριακή που πρέπει να φύγουν οι δοσύλλογοι από την Ελλάδα. Αυτοί παραδώσαν την κυριαρχία. Και να ξέρουν ότι δεν υπάρχουν πολιτικές ευθύνες, ποινικές ευθύνες θα πληρώνουν και να πάνε και μέσα. Αυτοί που πουλάνε τη χώρα. Αυτοί μιλάνε για κέρδη και ζημιές. Εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Λοιπόν, αγώνα μέχρι τις 26 μην παραδώσετε το εργοστάσιο σε κανέναν. Κρατήστε γερά. Σας στέλνω και το μήνυμα ότι δεν θα παραδώσουν τις εγκαταστάσεις ούτε οι συναδελφοί σας, τουλάχιστον αυτούς που επισκέφθηκαν στην Ορεστιάδα και στις Σέρρες. Σας ζητώ στη Θεσσαλονίκη να είστε εκεί και στην ομιλία του Πρωθυπουργού για να πάρει το μήνυμα και η δευτεροπαραγωγή και οι εργαζόμενοι. Ενωμένοι σαν γροθιά, ζάχαρη και αγροτιά, ενωμένοι σαν γροθιά. Και όταν θα ξαναπάρουμε το εργοστάσιο μπρος, όταν θα ξαναπάρουμε τα τέτρα και να αρχίσει η παραγωγή, θα είμαστε εδώ για να συναντήσουμε μαζί την Ελλάδα. Καλή δύναμη, η Παναγία μαζί σας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα και να ξέρετε ότι δεν είμαστε εδώ προεκλογικά. 2,5 χρόνια είμαστε δίπλα σας και 2,5 χρόνια κάνουμε τον αγώνα μαζί με εσάς. Από εδώ και πέρα ήρθε η ώρα να αποδείξουμε ότι σαν κυβέρνηση θα κάνουμε πράξη αυτό που μαζί σχεδιάσαμε. Καλή δύναμη σε όλους, καλό αγώνα και καλή ελευθερία. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε και ευχόμαστε αυτά που μας είπες και αυτά που μας υποσχέθηκες να τα κάνεις. Ξέρουμε πολύ καλά το τι συμβαίνει στην πολιτική. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Ευχόμαστε ότι αυτά που είπατε να είναι μέσα από την ψυχή σας. Αυτό θέλουμε να πιστεύουμε ακριβώς. Έτσι. Ευχόμαστε να μας ξανάρθετε με καινούργια ιδιότητα. Ευχόμαστε να μας ξανάρθετε με καινούργια ιδιότητα. Λοιπόν, και να δείτε πάλι τα ίδια. Να το ξέρετε. Πάντα τα ανεβάζω. Και στη Βουλή τώρα και τον προπολογισμό μας. Αυτοί στην Αθήνα όλα τα έχουν. Το ξέρω. Εγώ το είπα και τον προπολογισμό και φέτος και πέρσι και πρόπερσι και την τώρα είναι κορυφαίο το θέμα. Τι γίνεται με τώρα, δύο είναι τα προβλήματα. Εμείς από το Σεπτέμβριο παραδώσαμε την παραγωγή με την εταιρεία που συμπράξαμε στη σύμβαση. Σήμερα δεν έχουμε πάρει